Αγαπητοί μαθητές, γεια σας! Σήμερα θα λύσουμε την απορία του μαθητή μας Jean-Louis, ο οποίος ζήτησε να μάθει ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στις φράσεις «έχω καιρό» και «έχω χρόνο» και πώς χρησιμοποιούνται στον λόγο μας. Τόσο η λέξη «καιρός» εκτός από τις κλιματολογικές συνθήκες, όσο και η λέξη «χρόνος» αναφέρονται στο διάστημα ανάμεσα σε δύο χρονικά σημεία που είναι διαθέσιμο για κάτι. Υπάρχουν βέβαια και κάποιες εξαιρέσεις. Για να δούμε μερικά παραδείγματα για να καταλάβετε τη χρήση τους. Όταν έχω καιρό, θα περάσω να σε δω. Όταν δηλαδή έχω διαθέσιμο ελεύθερο χρόνο, τότε θα περάσω να σε δω. Με τον ίδιο τρόπο μπορεί να χρησιμοποιηθεί και η λέξη χρόνος. Όταν έχω χρόνο θα περάσω να σε δω και έχουν ακριβώς την ίδια σημασία. Παρόμοιες περιπτώσεις όπου μπορούν να χρησιμοποιηθούν και οι δύο λέξεις με την ίδια σημασία είναι «Δεν βρήκα καιρό να διαβάσω, δεν βρήκα χρόνο να διαβάσω. Δεν μου μένει καιρός ούτε να φάω. Δεν μου μένει χρόνος ούτε να φάω. Δεν βρήκα καιρό να του μιλήσω, δεν βρήκα χρόνο να του μιλήσω». Ωστόσο, η λέξη καιρός μπορεί να σημαίνει και μια κατάλληλη στιγμή για να γίνει κάτι, όπως για παράδειγμα, είναι καιρός να φύγουμε. Είναι δηλαδή η κατάλληλη στιγμή. Ή είναι καιρός να αποφασίσεις για το μέλλον σου. Τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή για να αποφασίσεις για το μέλλον σου. Υπάρχουν ακόμη δύο περιπτώσεις όπου οι δύο αυτές λέξεις αποκτούν διαφορετική σημασία. Η πρώτη είναι «έχω χρόνια να το κάνω», που σημαίνει ότι πέρασαν πολλά χρόνια από τότε που έχω να κάνω κάτι, ή «έχω καιρό να πάω σινεμά», δηλαδή έχει περάσει πολύς καιρός από την τελευταία φορά που πήγα σινεμά. Η δεύτερη περίπτωση είναι όταν λέμε «έχω χρόνο να διαβάσω» ή «έχω χρόνο να μαγειρέψω». Σε αυτές τις περιπτώσεις σημαίνει ότι έχω διαθέσιμο χρόνο να κάνω κάτι, προλαβαίνω. Εξαρτάται και από την προφορά μας πολλές φορές, ώστε να καταλάβει ο άλλος τι εννοούμε. Προσέξτε λίγο πώς ακούγεται στην πρώτη και πώς στη δεύτερη περίπτωση. Έχω χρόνια να πάω ταξίδι. Έχω χρόνο να ετοιμαστώ. Με τον διαφορετικό τονισμό και την προφορά, η πρότασή μας αποκτά διαφορετική σημασία. Στην περίπτωση αυτή, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τη λέξη ώρα, όπου και πάλι έχει την ίδια σημασία. Δηλαδή, έχω ώρα να ετοιμαστώ. Έχω ώρα μέχρι να φύγω. Έχω ώρα να απαντήσω στα email μου. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Γράψτε μας και εσείς παραδείγματα με αυτές τις λέξεις στα σχόλια κάτω από αυτό το βίντεο ή στείλτε μας τις δικές σας απορίες. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!